Τραβάω και βίντεο να το βάλω στο ίντερνετ. Μπράβο τώρα. Τώρα τραβάω. Του Παναγιώτη τον τα κάθαρε να ήρθε να πει. Λες το δάκρυο Παντελή. Ας το ξεράσω πάνω. Άνοιξε. Λύσε. Αυτό έβγαλε πράγμα. Αυτό και δεν έβγαλε. Γι' αυτό και δεν περπατάνε και καλά τα υγρά και όλα μετά. Λύσε το Παντελή. Άστο. Ακόμα βγάλε. Να βάλε. Άστο. Τώρα καθαρός. Βγάζει. Θα βγάλει, ναι. Βγάζει. Από πού θα βγάλει αυτό? Από πάνω. Αλλιώς θα βάλουμε από πάνω για να βγει από κάτω. Αυτό είναι άλλο. Ναι, αυτό είναι το καζάνι μέσα. Αυτό που ζεσταίνει το νερό. Πείτε σε από εδώ πέρα και δεν σε έδιωξα για να το πεις και στους φίλους να πεις τι βγάζει. Τι βγάζει. Ναι, αυτό πολύ καλά σκεφτήκατε ότι ναι, πρέπει όλα τα πράγματα. Έτσι θα κάνουμε πάντα. Ακούστε, κοίταξε. Έκαναν εδώ κτίζουν σπίτια. Έτσι. Λέει ότι στα 7 χρόνια πρέπει να συντηρηθεί. Οι Έλληνες κτίζουν και τα αφήνουν να πέσει. Δεν τους συντηρούν ποτέ. Αυτό είναι. Θα πλύνουμε τον καθρέφτη, μετά θα βγάλουμε και τα άλατα από μέσα. Ακόμη βγάζει. Ναι, που δεν βγάζει. Τώρα αφού πλύναμε καθρέφτες, θα σταματήσουμε από εδώ, θα ανοίξουμε από εδώ, θα ανοίξουμε από εδώ φλάτζα, θα βγάλουμε άλατα. Οκ τώρα, αλλά δεν πειράζει. Δάμε ανάλυση τα τσάκια να δούμε. Το μπροστά τράβα. Τα χυσίματά τους κοφτούν. Αυτό θα πει πλήσιμο. Εκεί είναι λίγο θαμπός. Αυτή η πλευρά. Εγώ πιστεύω γεμάτος άλατα είναι μέσα. Εδώ χαμός γίνεται. Θέα καλή. Αφού πλύναμε τώρα τα τζάμια, θα κλείσουμε το νερό. Θα κλείσουμε νερά και θα βγάλουμε από μέσα όλα τα άλατα. Να δούμε αν χρειάζεται και ανώδιο. Αλλά δεν χρειάζεται και όλο τώρα 10 ώρες. Πω. Και η πλάτζα ξεράθηκε.
τραβάει. Ναι, τραβάει και έχω και το μικρόφωνο. Δεν έχεις το μικρόφωνο να μιλάς. Α, τι ώρες που είσαι. Μου θες πάρε από εκεί ένα και μίλα. Και εδώ. Και το μωρό ποτελίδι, και το μωρό ποτελίδι. Με ακούγεσαι. Και αυτή τι βγάλα κάνω εκεί. Έχεις φαλσέτα. Καινούργια. Έτσι. Πληρωμένη. Ω, με γεια. Φερμολογία πήρα. Η καλή είναι, ρε. Όχι. Γιατί έχει αυτό που λέει κάτω πατάς, να πατηθεί, πάει πίσω φεύγει. Α, φαίνεται. Κάτσε να το βγάλω τέρμα, γιατί άμα το βγάλω τέρμα κρίση θα γίνει. Και λίγο. Δεν έχει άλατα. Πώς έγινε αυτό. Άλατα δεν έχει άλλα σκουριά, κοίτα. Ναι, αυτό το σκόνη τα κάτω λίγο. Τα πλάγια. Τόσο καλό νερό. Δεν νομίζω. Αφού όλα σκούριασαν άμα δεν πάνω. Καζάλι μέσα. Το τσάλινο δεν είναι. Σιδερένιο είναι. Για γύρνα εδώ την μπλούζα. Διασκευάζουν τα πάντα εκτός από παραγγισμένες καρδιές. Θα πάτε κανένας και δεις μέσα. Αν κάνω τα γαλάζω πράσινα μάτια. Έξι πόλεις. Άιντε τώρα. Πότε θα διάσει αυτό το πράγμα. Θα πλύναμε τους καθρέφτες, να καθαρίσουμε το καζάνι με νερό πάλι μέσα. Την γλυκερίνη την έχουμε εκεί. Προπυλονεογλυκόλη, πώς λέγεται. Σκάστα θα βάλουμε. Πάνω θα βάλουμε καινούριο τέτοιο θα βάλουμε πάνω. Εξαριστικό. Πολλά άλατα δεν φαίνεται να έχει μέσα προς το παρόν. Θα φανεί. Μια καλή συντήρηση θέλει κάθε 2 χρόνια. Το πολύ 3. Δες εδώ έναν ηλιακό. Παλιός. Αλουνού. Δεν ξέρω, φαίνεται. Όλα σκουριασμένα. Όλα. Όλα σκουριασμένα. Αυτός είναι καλός. Ωραίος. Δεν φαίνεται ρε μέσα. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται τίποτα. Α, δεν θα συμβρέσει. Βάλτε μου ακόμα, θες και κάνε. Έχει ακόμα μπόλικο νερό. Γεμάτο είναι. Αλλά τα full. Αλλά δεν το δουλεύουμε το ρεύμα, οπότε δεν μας πειράζει. Θα μπει ένα ανώδιο. Και μια καινούργια φλάτζα. Και θα είμαστε πάλι κουμπλέ. Καίει. Γι' αυτό λέμε κάθε τέτοιο, αλλιώς... Έχει μέσα γεμάτο άλατα είναι.
Κοίτα ρε, 2 φλάντες έχουμε καμία. Πρέπει να πάνε να αγοράσουν. Εκτός άμα την κόψω από εδώ. Για πες ρε Μάστορα, τι κάναμε τώρα? Γιατί θέλει σέρβις ο Ηλιακός κάθε 2 χρόνια, 3 το πολύ? Για αυτόν τον λόγο. Μπα να τα λες όμως. Γιατί ξέρει τι λέει ο Μάστορας, ξέρει τι λέει ο άλλος. Γιατί να πληρώνω 50 και 60 ευρώ κάθε χρόνο, κάθε 2 χρόνια. Στο τέλος θα βάλω Ηλιακό καινούριο. Και μετά το φτηνό βγαίνει ακριβό. Ναι, φυσικά. Γιατί θα τρυπήσει, να, πού είναι το ανώδιο? Δεν έμεινε ανώδιο. Σιδερένιος είναι μέσα αυτός. Τι να δείξω. Τι να δείξω. Θα φάει από μέσα το καζάνι όλο το γυαλί, τι είναι αυτός. Θα σκουριάσουν όλα, θα τρυπήσει, από το 11 τον έχει. Και δεν τον έκανε ποτέ σέρβις. Θα τρυπήσουν όλα και μετά. Αυτό που κρατάει να μην σκουριάσει το καζάνι. Γιατί τώρα στην ουσία τρώγεται αυτό και δεν τρώγεται από μέσα το μέταλλο. Τώρα άμα το βάλεις χωρίς τέτοιο θα σε φάει από μέσα τα πάντα. Και άλλα τα έχει μέσα. Θα βάλουμε και ανώδιο καινούριο. Καινούρια φλάτζα. Και καινούριο... Πώς λέγεται αυτό, σκάστρα εξαριστικό εδώ πάνω. Εδώ βάλαμε τέτοια καινούρια βανάκια. Θα μονώσουμε. Θα γεμίσουμε. Και είμαστε κομπλέ. Και κάπως έτσι τελειώσαμε τη συντήρηση του ηλιακού. Καθαροί καυτρέφτες. Πλημμένοι μέσα έξω. Θα βάλω και υγρό. Πανάκια του, βάλουμε να γεμίζει νερό. Να κολλήσουμε εδώ τις μονώσεις, κάστρα καινούρια. Βάλουμε το υγρό μας πάνω και τέλος.